Exactly. Who said this? You. Because we love sharks, right? Okay, good evening everyone. My name is Katerina and I'm the founder of All for Blue. Our goal is to inspire you and to give you a few tools so you can make the difference when you grow up, because you are the heroes of the ocean and you are the people who can make the change in the next decades. Γενικότερα με τα σεμινάρια στην All for Blue θέλουμε να πετύχουμε την έμπνευση της νέας γενιάς, καθώς είναι η τελευταία γενιά που μπορεί να κάνει τη διαφορά με τόση ρύπανση και πλαστικό που υπάρχει δυστυχώς στους ωκεανούς. So for me, it's very important to do seminars all over the world about the cleanups and the ocean preservation. Επέλεξα τις Μαλδίβες σαν προορισμό γιατί είχα επισκεφτεί πέρσι αυτή την τοποθεσία τη συγκεκριμένη και είδα ότι είναι ένα μέρος το οποίο, εκτός από την πλούσια βιοποικιλότητα που έχει σε αυτό το υπέροχο απέραντο γαλάζιο, είναι ένα μέρος το οποίο είναι πάρα πολύ ασφαλές για ανθρώπους που δεν έχουν μεγάλη εμπειρία, που μπορεί να μην είναι δίτες, να μην ασχολούνται με την ελεύθερη κατάδυση. Οπότε επέλεξα να έρθουμε εδώ για να μπορέσουμε να δούμε και καρχαρίες και να θαυμάσουμε την φυσική ομορφιά του τοπίου και να μπορέσουμε να βοηθήσουμε και την τοπική κοινωνία. Σίγουρα το να ταξιδεύεις σε μια αποστολή για ένα καλό σκοπό σε γεμίζει και εγώ νιώθω πολύ όμορφα.
Ο εθελοντισμός για μένα είναι κάτι το οποίο είναι unconditional και δηλαδή αυτό που δίνεις χωρίς να περιμένεις να πάρεις κάτι πίσω. Γιατί στην ουσία αυτό που παίρνεις είναι το να γεμίσεις εσύ μέσα σου με περισσότερη ενέργεια και φως και να νιώθεις καλύτερος άνθρωπος. Οπότε στην ουσία για μένα ο εθελοντισμός είναι το να δίνω πράγματα για να γεμίζω εγώ μέσα μου ενέργεια και να συνεχίζω σε άλλα περισσότερα και να γίνομαι καλύτερη. Because we love the ocean, the sea, and all the animals that live underwater, we decided to do this trip, which is called Keep Maldives Blue, in order to make presentations to all the students in 3 local islands. So huriha kuduma swana vara hama interactive kon adowa hala so evs kujuku suave ovajja pahun dattamen kare sahave vena ekolge heri nabadattavas huriha kudinna hunnane helpana kuduma. So please enjoy and thank you very much. And then he lifts the shark like a candle. And he's petting a shark. Can you imagine that someone could pet a shark? Labros was waiting, and then the shark comes on the right side, and he was like, oh, a shark! And then another shark on the left side. The facts about the ocean is that the ocean covers 70% of the planet. This is the reality. This is exactly what is happening underwater. Thank you so much visiting our island. Thank you so much shared good information. Thanks to all. Thank you so much. Thank you. And Katrina, the wonderful session. I would like to say I saw your energy and then the way you are giving the, what I can say that, actually this beautiful Maldives especially, you talk about those things and you gave the awareness about our beautiful Maldives to keep our environment safe and clean. So thank you so much, and the whole team also, thank you so much. Σχετικά με τις ομαδικές αποστολές, θα ήθελα ιδανικά να πετύχω την ευαισθητοποίηση του ελληνικού κοινού, καθώς οι καρχαρίες είναι πάρα πολύ παρεξηγημένα ζώα. Θα έπρεπε να τους σεβόμαστε πάρα πολύ και να τηρούμε κανόνες προστασίας και να τους βλέπουμε με ένα διαφορετικό μάτι και με σεβασμό κυρίως, και όχι να τους αντιμετωπίζουμε σαν τα τέρατα της θάλασσας. Οπότε αυτό που θέλω να πετύχω με τις αποστολές τις συγκεκριμένες, τις εκπαιδευτικές, στο εξωτερικό με την All for Blue, είναι να μπορέσουν όσο περισσότεροι άνθρωποι γίνεται να έρθουν μαζί μας και να μπορέσουν να δουν από κοντά πόσο διαφορετική είναι η πραγματικότητα. Κάποια συναισθήματα και κάποιες στιγμές δεν περιγράφονται με λόγια, οπότε δεν ξέρω τι να πω, τι να περιγράψω, δεν ξέρω.
Η σχέση μου με τους Καρχαρίες δεν είχα ξαναδεί από κοντά, ούτε είχα κολυμπήσει. Με ενέπνευσε η οικειότητα της Κατερίνας, με έπεισε να κολυμπήσω μαζί τους. Και νιώθω ιδιαίτερο δέος για αυτό το είδος. Μόλις έπεσα στο νερό με τους Καρχαρίες, πραγματικά ένιωσα ένα μεγάλο δέος, συγκίνηση, χαρά. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Είναι ένα ζώο πολύ επιβλητικό, αρχαίγωνο ζώο. Πραγματικά είναι ο κυρίαρχος των ωκεανών. Χαίρομαι που η ομάδα είδε και χάρηκε αυτά τα υπέροχα πλάσματα και γίνεται ακόμα πιο κατανοητό ότι πρέπει να προστατεύσουμε το περιβάλλον για να μην εξαφανιστούν. Και είδαμε και αναπαραγωγή. Εγώ είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη και πολύ χαρούμενη γιατί το όνειρό μου γίνεται πραγματικότητα, που ήταν από εκεί που ήμουν μόνη μου και καθάριζα τις παραλίες, να πηγαίνουμε όλοι μαζί, ομάδα, παρέα, να βουτάμε με καρχαρίες, να κάνουμε σεμινάρια στα παιδιά στα σχολεία, να εμπνέουμε τη νέα γενιά και να συνυπάρχουμε, να μάθουμε να συνυπάρχουμε με αυτά τα υπέροχα πλάσματα που είναι τόσο παρεξηγημένα και ο κόσμος δεν ξέρει πραγματικά πόσο σημαντικά είναι για την ισορροπία του θαλάσσιου οικοσυστήματος. Και θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο μπράβο σε όλη την ομάδα, σε όλα τα παιδιά που είναι εδώ μαζί μας, γιατί ξεπέρασαν τους φόβους τους και όλες αυτές τις προκαταλήψεις που υπάρχουν και κατάφεραν σήμερα και ήμασταν όλοι μαζί στη θάλασσα παρέα και απολαμβάναμε την παρέα των Καρχαριών. Το να ταξιδεύει σε μια αποστολή για καλό σκοπό, προφανώς και είναι μεγάλη χαρά για όλους. Κάποιοι γνωριζόμασταν μεταξύ μας, κάποιοι δεν γνωριζόμασταν. Γίναμε μια μεγάλη παρέα, τα βρήκαμε όλοι μεταξύ μας και προσφέραμε πάρα πολύ. Η εμπειρία μου στις Μαλδίβες ήταν κάτι πρωτόγνωρο για μένα, παρότι έχω επαφή με τη θάλασσα. Από φυσική ομορφιά, από τον κόσμο, από τον τρόπο ζωής που είναι κάτι διαφορετικό από αυτό που έχουμε συνηθίσει. Αυτό που θα μου μείνει σε αυτό το ταξίδι είναι οι άνθρωποι που γνώρισα. Η εμπειρία μου με τους ντόπιους ήταν πραγματικά πολύ όμορφη εμπειρία, γιατί ήταν πάρα πολύ πρόσχαροι, πολύ ανοιχτοί, πολύ φιλόξενοι. Ενώ είναι διαφορετικής, ας πούμε, κουλτούρας, θρησκείας, ήταν εντυπωσιακά ανοιχτοί. Κρατάω περισσότερο τους ανθρώπους που μας αγκάλιασαν, το ενδιαφέρον και το ιδιαίτερο ζήλο που δείξαν τα παιδιά στα σεμινάρια. Πιστεύω ότι αφήσαμε ωραίες εικόνες, τις οποίες θα πάρουμε και εμείς μαζί μας και θα ήθελα να το ξανακάνω και το προτείνω και σε όλους να πάρουν δράση, συμμετοχή σε τέτοιες δράσεις. Η εμπειρία μου ήταν μοναδική. Είναι από αυτά τα ταξίδια που μπορεί να σου αλλάξουν τη ζωή. Το συστήνω σε όλους να το κάνουν, καθώς εμένα όντως αυτά τα πράγματα μου αλλάζουν τη ζωή και είμαι ευγνώμων που είμαι μέλος της All for Blue και κατάφερα να ταξιδέψω μαζί με την Κατερίνα και την υπόλοιπη ομάδα στις Μαλδίβες. Είμαι πολύ χαρούμενη και ευγνώμων που έχουμε έρθει σε επαφή με την τοπική κοινωνία, με τα παιδάκια, με τη θάλασσα, με τη θαλάσσια ζωή και φυσικά με τον εθελοντισμό, αφού γραζόμενοι έτσι μια πιο γιωμένη πλευρά των Μαλδίβων από αυτή που έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε. Και πραγματικά νιώθω πολύ μεγάλη χαρά και τιμή που είμαι μέλος αυτής της αποστολής. Θα ήθελα να δώσω λοιπόν ένα μήνυμα, να προσέχουμε περισσότερο την θάλασσα, να προσέχουμε περισσότερο τα ζώα που ζουν μέσα σε αυτήν, να προσέχουμε να μην πετάμε σκουπίδια, πλαστικά, να χρησιμοποιούμε όσο το δυνατόν λιγότερα πλαστικά μπορούμε, πρώτα απ' όλα εμείς, για να δώσουμε το καλό παράδειγμα και στους υπόλοιπους να το κάνουμε. So I think that excursions and water sports and these things for the local community is super important because we get to be connected with the nature. We get to show people from all over the world what we are about, the beautiful waters, the sharks, the mantas and everything. So it has a really positive impact on the local community, I would say. And for me personally,
Since I can remember, since I was really little, home for me was the sea. The sea for me is happiness. It's everything that I ever want in life. If I have this and the sun, then I'm happy for life. Όποιος ενδιαφέρεται να πάρει μέρος στις δράσεις και τις αποστολές της All for Blue μπορεί να επικοινωνήσει μέσω της ιστοσελίδας μας, να συμπληρώσει τη φόρμα εθελοντή, να έρθει πρώτα να πάρει μέρος σε κάποιες δράσεις, ώστε να δούμε ότι υπάρχει μια εξοικείωση και ότι όντως είναι All for Blue. Και στη συνέχεια, όταν θα κάνουμε την επόμενή μας αποστολή στο εξωτερικό, θα μπορέσουν να έρθουν. Ούτως ή άλλως, εμείς είμαστε όλοι εθελοντές, η ομάδα μας αποτελείται από εθελοντές. Μόνοι μας καλύψαμε τα έξοδα για να έρθουμε εδώ σε αυτό το ταξίδι. Και είναι μεγάλη μας χαρά που αυτή τη φορά βρήκαμε άλλους 10 συνοδοιπόρους για το μπλε. I am super thankful for All for Blue for coming over to Maldives and attending the seminars at the schools, conducting everything, the beach cleanups. The locals, they are so extremely happy and they are so, how do I say, their hearts are melted because to see people come from all the way over there to our country and to help us spread awareness and to clean, this has made such a positive impact for us. I would like to thank the full team of All for Blue. Thank you. Η θάλασσα είναι το σπίτι μας, όχι για μένα που περνάω αρκετές ώρες στο βυθό, αλλά για όλους μας. Οπότε ίσως είναι καλύτερα να ξανασκεφτούμε τη σχέση μας με τα πλαστικά, να ξανασκεφτούμε τη σχέση μας με τους ωκεανούς και την θάλασσα και να μπορέσουμε να συνυπάρχουμε με όλα τα υπέροχα πλάσματα που βρίσκονται μέσα στο μπλε, στο 70% του πλανήτη. Και αυτό που μας ενδιαφέρει πάρα πολύ είναι να εμπνεύσουμε τη νέα γενιά για να μπορέσουν τα παιδιά να κάνουν τη διαφορά και να μπορέσουμε να συνυπάρχουμε σε έναν κόσμο όπου θα υπάρχει σεβασμός και ισορροπία στο περιβάλλον. Η θάλασσα έχει ανάγκη από συμμάχους. Είστε μαζί μας. Thank you very much for coming, guys. All for Blue, for doing everything. It was amazing to see you all and hope to see you again. And then just it was amazing to meet you, everybody. And thank you for coming.